Γεια σου και καλώς όρισες σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Αυτό το κανάλι σε νοιάζεται, αυτό το κανάλι θέλει να εξελίσσεται μαζί σου, σε αγαπάει, σε στηρίζει. Θέλει να μην μένεις πίσω στις εξελίξεις και στα δρόμενα που συμβαίνουν γύρω μας. Θέλει να σε ενημερώνει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι βίντεο σου έφτιαξα εγώ σήμερα. Μόλις σχόλασα από τη δουλειά μου, έγινα καπνός, εξαφανίστηκα στην κυριολεξία για να προλάβω το ραντεβού που είχα για τα νύχια μου. Κοίτα τα κιόλας, πες μου αν σου αρέσουνε. Να μου αρέσουνε πάρα πολύ. Έκανα πρόβα για το γάμο και έκανα ένα γαλλικό με διάφορα σχεδιάκια και νομίζω με κέρδισε πάρα πολύ αυτό. Βέβαια και τον άλλο μήνα θα ξαναπάω να δοκιμάζω κάτι διαφορετικό. Θα δείξει τι θα επιλέξω, αν και αυτό είναι τέλειο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εκεί λοιπόν που όδευα προς το μαγαζί, μου έρχεται η αναλαμπή. Ρε Αφροδίτη, αφού πας που πας, γιατί δεν ρωτάς και κάποια πράγματα που σε ενδιαφέρουν εσένα και σίγουρα θα ενδιαφέρουν και τις φίλες σου, να τα μάθεις και να τα μάθουν από πρώτο χέρι, από οι ανθρώπους που είναι ειδικοί πάνω σε αυτό και γνωρίζουν. Έτσι λοιπόν άδραξα την ευκαιρία αυτή και τους έκανα κάποιες ερωτήσεις. Το λάθος μου είναι ότι δεν είχα την κάμερα μαζί μου, αλλά είχα τευτέρι. Ούτε τευτέρι είχα, ένα χαρτί είχα, το έγραψα. Φοβόμουν μήπως δεν θυμάμαι κάποια πράγματα που μου είπανε, μη σας τα μεταφέρω και λάθος. Μισές δουλειές, όχι. Γι' αυτό λοιπόν πάμε να δούμε τι ερωτήσεις έκανα και τι απαντήσεις μου δώσα. Να κάνω τζέλ ή ακριλικό, τι να διαλέξω, ποια είναι η διαφορά, ποια είναι τα nail trends 2019. Τρώω τα νύχια μου και δεν ξέρω τι να κάνω. Θέλω κι εγώ να έχω επιτέλους μακριά νύχια, σαν τις φίλες μου και τις γνωστές μου. Αλλά δεν μπορώ να σταματήσω να τα τρώω. Καταστρέφω πολύ τα νύχια μου όταν χρησιμοποιώ συνεχόμενους μήνες τζελ ή ακριλικό. Πρέπει να κάνω κάποια αγωγή. Όλα αυτά θα τα απαντήσω μέσα στο βίντεο αυτό. Μείνε μέχρι το τέλος αυτό το βίντεο για να δεις και εσύ τι μου απάντησαν οι ειδικοί. Αν βλέπεις για πρώτη φορά αυτή την καναλάρα, πάτα το subscribe σου, πάτα το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα random βίντεο, πάτα και το like σου αν σου αρέσει αυτό το θέμα και αυτό το βιντεάκι και πάμε εμείς να ξεκινήσουμε. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day. Προς ενημέρωσή σου, εγώ αυτό το μανικιούρ που είδες που έκανα είναι με ακριλικό. Είναι πάνω στο δικό μου νύχι, απλά από πάνω μου πέρασαν αυτή τη σκονούλα που είναι το ακριλικό για να κρατήσει και να μου σκληρύνει το νυχάκι ακόμα περισσότερο για να φαίνεται πιο υπερπαραγωγή, πιο grande. Βασικά εγώ το έκανα προσωπικά για να μου κρατήσει τώρα μέσα στις διακοπές. Γι' αυτό το λόγο το έκανα. Διαφορετικά εγώ το χειμώνα δεν χρησιμοποιώ ούτε ακριλικό ούτε τζέλ. Βάφομαι απλά βερνίκια σπίτι μου τα νύχια. The end of the story, φιλενάδα. Τα υπέρ του ακριλικού. Πρώτο και κυριότερο, το σημαντικότερο πιστεύω είναι αυτό, ότι αν σου σπάσει το νύχι, λέμε τώρα, θα έχεις τη λίμα μαζί σου και τελείωσε η υπόθεση. Το λιμάρεις και είσαι μια χαρά. Δεύτερον, είναι αναλύωτο για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Το κατά του ακριλικού είναι ότι η εφαρμογή του περιλαμβάνει δυνατά χημικά, με πιθανές δυσοσμίες ανατιμιάσεις. Βέβαια, μόλις σταθεροποιηθεί το υλικό δεν μυρίζει. Αν δεν αντέχεις λοιπόν τις μυρωδιές ή αν είσαι έγκυος, όχι στο ακριλικό. Και πάμε στα υπέρ του τζελ για να καταλάβουμε τέλος πάντων ποιο από τα δύο να επιλέξουμε. Να δούμε πώς θα επιλέγουμε, με βάση τι, ποια γεγονότα, ποια είναι τα κριτήρια τέλος πάντων. Η διαδικασία για το τζελ διαρκεί πολύ λιγότερο από ότι το ακριλικό. Δεν έχει δυσοσμίες και αναθυμιάσεις και η διαδικασία της εφαρμογής του τζελ θεωρείται πιο οικολογική και πιο ασφαλή ως μέθοδο. Και τα κατά του τζελ, για να κλείσει τέλος πάντων αυτός ο διχασμός που έχουμε ανάμεσα στο ακριλικό και το τζελ, είναι ότι έχουν μικρότερη διάρκεια και λιγότερο σταθερό αποτέλεσμα σε σχέση με το ακριλικό νύχι. Επίσης, αν σπάσει το νύχι, περαστικά, δεν μπορείς να το διορθώσεις, δεν μπορείς να το φτιάξεις μόνος στο σπίτι. Sorry. Κορίτσι, ετοιμαστείτε να δούμε τι μας είπαν οι ειδικοί για αυτά τα βερνίκια που έχουν κάνει πάταγο. Αρχικά έχουμε τις παστέλα αποχρώσεις, μετά έχουμε τα νουτ,
που δεν τα χρησιμοποιούμε τελικά μόνο το χειμώνα. Βρίσκουμε και τη σωστή απόχρωση, λίγο πιο ανοιχτή, λίγο πιο φωτεινή τέλος πάντων, και το βάζουμε και το καλοκαίρι. Και είναι πάρα πολύ κομψό, είναι πάρα πολύ chic. Έχουμε το κόκκινο που είναι, εντάξει, σταθερή αξία, όλες το γνωρίζουμε αυτό το πράγμα. Μετά, αν θες έτσι λίγο πιο γκέλι χρώματα, είναι το ροδακινί, top, και το ροζουλί. Επίσης, στη μόδα είναι και το κίτρινο, καραμπάμ κίτρινο ρε παιδί μου. Μπράβο τους! Εννοείται και αυτή τη σεζόν είναι στην κορυφή τα μεταλλικά χρώματα και τα έντονα σχέδια. Αν προτιμάς πιο σκούρα χρώματα, τότε αυτό που πρέπει να επιλέξεις για τη φετινή σεζόν είναι το μαύρο. Θα μου πεις, καλοκαιριάτικα μαύρο? Έτσι είπα και εγώ στην ειδικό που μου το είπε, έτσι λέω, καν μαύρο νύχι το καλοκαίρι. Θα έχω μαυρίσει, θα έχω και το μαύρο το νύχι. Σαν μουτζούρα νομίζω θα φαίνεται. Μου κάνει, όχι Αφροδίτη, κάνεις λάθος. Κάτι θα ξέρει αυτή που το λέει. Μένα μου φαίνεται περίεργο γιατί το μαύρο το χρησιμοποιώ συνέχεια το χειμώνα. Μαύρο, μπορντό, κάνα γαλλικό, επειδή μου αρέσει μένα πολύ. Άντε και κάνα και Παρισί για το χαβαλέ. Ψεύτικα, άβαφα, τετραγωνισμένα, μακριά νύχια είναι top. Αυτή η τάση είναι εμπνεσμένη από τις διάφανες τσάντες και τα PVC υλικά που έκαναν αισθητή την παρουσία τους στις εβδομάδες μόδας. Τρως τα νύχια σου και δεν ξέρεις τι να κάνεις, πώς να τα μακρυνείς. Άκουσε λοιπόν εμένα που έτρωγα παλιά και εγώ συνέχεια τα νύχια μου και είχα όλη την ώρα αυτό το πρόβλημα, έπαιρνα ψεύτικα νύχια, πήγαινα και έβαζα τζέλ, αλλά μέσα στη μια εβδομάδα μου έφευγαν και γινόμουν κιόλας και ρόμπα, ένιωθα ότι πω πω ρε φίλε, μου έφυγε και όλα, τσάμπα και τα λεφτά, τσάμπα και όλη η ταλαιπωρία, γιατί μετά είναι πολύ άσχημο να φαίνεται ότι έχεις σε κάποια νύχη και σε κάποιο να μην έχεις νύχη. Όταν ήμουν πιο μικρή, που τα έτρωγα πάρα πολύ, οι γονείς μου προσπαθούσαν να με σταματήσουν από αυτό το πράγμα, αλλά εγώ με τίποτα εκεί, άγρυπνος φρουρός, να φάω όλα τα νυχάκια μου, να μην μείνει τίποτα για κανένα. Πήγαιναν οι γονείς μου φίλοι μου το βράδυ που κοιμόμουν, που ήμουν μικρούλη, και μου βάζαν τα δάχτυλά μου μέσα στο πιπέρι. Φαντάσου πού τους είχα φτάσει να βάζουν σε μικρό παιδί πιπέρι στα νυχάκια του, γιατί τα έτρωγα πάρα πολύ, μιλάμε, έβγαζα αίματα, δεν ήξεραν τι να κάνουν. Γονείς ήταν και αυτοί, τους καταλαβαίνω. Βέβαια αυτό το πράγμα δεν έφυγε, απλά ελαττώθηκε και απλά πλέον μπορώ και βάζω κάποια όρια στον εαυτό μου μέχρι πού και τι. Αλλά όταν είμαι σε περιόδους πολύ στρεσαρισμένες και αυτά, πάλι πολύ πιθανό να ξεσπάσω στα νύχια μου. Αλλά τώρα από προσωπική εμπειρία θα σου πω ότι όταν πας και βάζεις το χέρι σου στο στόμα σου, προσπάθησε να σκεφτείς όλα τα μικρόβια που θα μπουν μέσα στον οργανισμό σου και τι άλλες επιπτώσεις θα έχεις. Καταλαβαίνω αυτή την πρεμούρα και αυτό τον ζήλο να ισιώσεις το νυχάκι το φαγωμένο. Σου λέω, σε νιώθω, το έχω περάσει, το ζω. Οι άλλοι τρώγανε σποράκι όταν βλέπαμε ταινία και εγώ έτρωγα τα νύχια μου. Αλλά ρε κορίτσι, είναι πάρα πολύ αντιαισθητικό και ούτε σας αρέσει, το απολαμβάνετε όταν το κάνετε, αλλά μετά η όψη τους δεν σας αρέσει. Ας σταματήσω να μακρηγορώ και να συνεχίσω αυτό το βίντεο. Με τα χρόνια που πέραγαν, συνειδητοποίησα ότι ήθελα να έχω άλλο χέρι, ότι δεν μου αρέσει το χέρι που έχω, το φαγωμένο, ήταν άσχημο. Και έτσι το πήρα, παιδιά, απόφαση, είναι όπως όταν λες θα κόψω το κάθισμα, έτσι και θα σταματήσω να τρώω τα νύχια μου, γιατί είναι θυστικό. Εσείς που δεν τα τρώτε δεν γνωρίζετε, δεν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά εμείς που τα τρώγαμε ή τα τρώμε, το καταλαβαίνουμε. Και έτσι λοιπόν στα 20 μου πριν κάτι χρόνια είπα, ρε φίλε, θα πάω να βάλω τζέλ. Ήταν πρώτη φορά που είχα βάλει, δεν είχα ξαναχρησιμοποιήσει τζέλ, αγγλικά και τέτοια. Δεν ξέρω βασικά αν υπήρχαν το 2013 το ακριλικό, δεν γνωρίζω. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα κούτσα κούτσα να βάζω τζέλ κάθε μήνα στα νύχια μου, αλλά εννοείται είχα και τις αποτυχίες που μπορούσε να έφευγε και ξεκίνησα και συνέχιζα πάλι να τρώω τα νύχια μου. Εννοείται υπήρχαν αυτά και ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Αλλά παιδιά τα κατάφερα και μάθαμε τα νύχια μου. Είχα φανταστείτε ψάξει και είχα βρει και στο φαρμακείο κάποιο ειδικό μανό που είχε άσχημη γεύση για να σταματήσω να τρώω τα νύχια μου. Το είχα ψάξει πάρα πολύ. Βέβαια για μένα ως Αφροδίτη το πιο σωστό υλικό να βάλεις πάνω σε φαγωμένα νύχια είναι το ακριλικό. Μη βάλεις τζέλ, δεν θα κάνεις δουλειά με το ακριλικό και θα το μακρύνεις. Θα το κάνεις μπόμπα το νυχάκι και άστο συνεχόμενα για 4-5 μήνες να σου φύγει λίγο από το μυαλό αυτή όλη η διαδικασία, το ότι βάζω το χέρι μου στο στόμα μου, το νύχι μου στο στόμα μου, και πιστεύω θα τα καταφέρεις και μπορείς και ναι, και σταμάτα να το τρως φίλοι μου, γιατί θα έχεις εκπληκτικά νυχάκια. Let's do this!
απάντηση στην ερώτηση, αν καταστρέφεις τα νύχια σου όταν χρησιμοποιείς συνεχόμενους μήνες τζέλ ή ακριλικό, είναι προφανώς και ναι, τα καταστρέφεις. Σκέψου απλά ότι βάζεις ένα ξένο σώμα πάνω στο νύχι σου. Και μάλιστα όχι απλά ένα ξένο σώμα, βάζεις χημικά πάνω στο νύχι σου, όπου αν πας και στο βγάλουνε, μετά φεύγουν και κάποιες φλούδες πάνω από το φλοιό του νυχιού σου. Και εννοείται αν τα βγάλεις σπίτι σου, πάει το νυχάκι, το έχεις καταστρέψει, έτσι. Μετά θέλεις άλλο ένα χρόνο για να επανέλθει το νύχι στην αρχική του μορφή. Αυτό που θα σου πρότεινα εγώ σαν Αφροδίτη και αυτό που κάνω εγώ είναι το ότι πηγαίνω και βάζω ακριλικό ή τζέλ ή ό,τι θες ή ημιμόνιμο, γιατί και το ημιμόνιμο, παιδιά, είναι, μπορεί να το βάζεις 5 μέρες, πώς κρατάει, 5-10 μέρες. Αλλά και αυτό κάνει ζημιά στο νύχι όταν το βάζει συνέχεια. Γενικότερα, όταν βάζουμε πράγματα και χημικά πάνω στα νύχια μας, αν είναι αυτό τζέλ, αν είναι αυτό ακριλικό ή ημιμόνιμο, όλα καταστρέφουν το νύχι σου. Άλλα πιο αργά, άλλα πιο γρήγορα. Τι να σου κάνει γι' αυτό, νυχάκι μου. Εγώ αυτό που προτείνω και αυτό που κάνω η ίδια είναι το ότι απλά Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, αυτούς τους 3 μήνες, βάζω ακριλικό στα νύχια μου ή ημιμόνιμο, ανάλογα, για να μην έχω όλη την ώρα βάψε, ξέβαψε, βάψε, ξέβαψε από την παραλία, από τον ήλιο, από όλα αυτά, για να μου κρατάει και να είμαι ήρεμη και χαλαρή στις διακοπές μου. Το Σεπτέμβρη μέχρι πάλι το Μάιο δεν κάνω τίποτα και υπάρχουν και κάποιοι μήνες που προσπαθώ να μην τα βάφω και καθόλου ή να βάζω απλά ένα γυαλιστικό. Προσπαθώ, δεν τα καταφέρνω πάντα γιατί μου αρέσουν, είπαμε, νύχια, περιποιημένα νύχια, αλλά το νύχι σου μπορεί να είναι περιποιημένο και είναι και άβαφο. Αυτό που κάνω εγώ με την αφαίρεση του υλικού που βάζω στα νύχια μου για αυτούς τους 3 μήνες είναι ότι πάω στο φαρμακείο και παίρνω μία θεραπεία, βασικά δεν είναι μανό, είναι θεραπεία, που την κάνεις για κάποιες μέρες συνεχόμενα, για να επανέλθει το νύχι στην αρχική του κατάσταση πιο γρήγορα. Πρόσεχε τα νυχάκια σου για να σε προσέχουν κι αυτά. Αυτά, αγαπημένοι μου φίλοι. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο και να σου φάνηκαν χρήσιμα αυτά που σου είπα. Κάνε λοιπόν εσύ το like σου, κάνε και το subscribe σου, πάντα και το καμπανάκι για να μην κάνεις κανένα random βίντεο και γράψε μου και σε σχόλιο αν έχεις κάποια άλλη απορία, ώστε την επόμενη φορά που πάω να ρωτήσω. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με καινούργια βιντεάρα. Φιλάκια πολλά!